Τώρα θέλω να ακούσετε έναν εξαιρετικό επιστήμονα που από τη θέση του Προέδρου του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος Ανατολικής Κρήτης, τον κύριο Αλέκο Στεφανάκη, προσέξτε, έχει κάνει περιγραφές 3 χρόνια πίσω ότι έρχονται τα επισιτιστικά, τα έδαινε με την ακρίβεια, τις τιμές, τα ενεργειακά. Βεβαίως, ο πόλεμος είναι θριαλίδα για επιτάχυνση, προσέξτε τι λέω, για επιτάχυνση. Το πρόβλημα υπήρχε, ούτως ή άλλως υπήρχε. Ο κύριος Στεφανάκης δηλαδή δεν ανακάλυψε το επισιτιστικό, να το πω έτσι, όψιμα, απλά έχει αντιληφθεί ότι με τον πόλεμο χειροτέρευσαν οι συνθήκες, ιδίως από σιτοπαραγωγικές χώρες όπως η Ουκρανία και η Ρωσία. Ξέρει από την καλή και από την ανάποδο, όχι μόνο για την Κρήτη, αλλά για όλη τη χώρα, τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον πρωτογενή τομέα. Καλημέρα, κύριε Στεφανάκη. Καλημέρα, καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές. Εύχομαι να είμαστε όλοι υγιείς και δυνατοί, γιατί το χρειαζόμαστε. Ευχαριστώ πολύ πολύ για τα καλά λόγια και επίσης να συγχαρώ για την ευστοχία της προσέγγισης. Κύριε Στεφανάκη, ποια είναι στην πραγματικότητα η εικόνα, διότι οι πολιτικοί, εντάξει, είδαν το πρόβλημα τώρα, μου κάνει εντύπωση, που θα έπρεπε να έχουν στρατηγικά και δεν ξέρω κανέναν. Ποια είναι όμως η πραγματικότητα επισιτιστικά, με άξονα βεβαίως τον πρωτογενή τομέα, αγροτική παραγωγή, κτηνοτροφικά, στη χώρα και στην Κρήτη? Διότι άκουσα σήμερα εκπρόσωπο κτηνοτρόφων από το Ρέθυμνο να λέει ότι καλαμπόκι τέλος, καλαμπόκι τέλος, θα αυξηθεί και τα αυγουλάκι και το κοτοπουλάκι. Ναι, αυτό είναι μια πραγματικότητα η οποία έχει αρχίσει ήδη, όπως πολύ εύστοχα σημειώσατε, εδώ και 3 χρόνια. Να το πω χειροπιαστά. Όχι τον Αύγουστο που μας πέρασε, τον από πάνω Αύγουστο, το καλαμπόκι έφτανε στο καράβι, στο λιμάνι του Ηρακλείου, 175 με 180 ευρώ ο τόνος. Σήμερα, που είναι δισεύρετο και το ψάχνουμε, είναι πάνω από 400 το καλαμπόκι, από το οποίο παράγεται αλεύρι. Από το αυτό το αλεύρι, τεράστιες ποσότητες πάνε ήδη στην ανθρώπινη κατανάλωση, με το δεδομένο ότι προσπαθούν να μας το πουλήσουν, το βάζουν στα βέγγα, για να μην εκφραστώ κάπως αλλιώς. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση. Γιατί προχθές στις αντιθέσεις ο κύριος Λύκος είπε μια τεράστια κουβέντα. Είχε πει ότι οι Ευρωπαίοι τα τελευταία 20 χρόνια ασχολούνται με τις commodity. Ναι. Εκπληκτικό πράγμα. Το έχετε πει και εσύ. Ασχοληθήκαμε και ασχολούμαστε με τη γραφειοκρατία, με το χρηματιστήριο, με γραφειοκρατικές δουλειές και αφήσαμε τους άλλους να παράξουν τα αγαθά. Τους Κινέζους από τη μια και ασφαλώς τη γεωργία, τα φυτικά υλικά και τα λοιπάσματα στους γειτόνους μας που τους βάλαμε πάρκο, δηλαδή βάλαμε πάρκο στους εαυτούς μας. Κύριε Σαχίνη, σήμερα να ξεκινήσουμε να σπείρουμε, θέλουμε ένα χρόνο στη φυτική παραγωγή. Και προσέξτε, αυτό το χωράφι είναι σαν το αυτοκίνητο που το έχουμε καταλήψει. Θέλει σέρβις, θέλει λάδια, θέλει ρουλεμάν, θέλει όλα αυτά που έχουν κολλήσει να τα ξεσκουριάσουμε για να μπουν. Άρα δεν είναι ένα κλειδί να το γυρίσουμε. Άρα θαύματα δεν μπορούν να γίνουν σε αυτό το πράγμα που είναι το ανελαστικό αγαθό του ανθρώπου μια μέρα στην άλλη. Να, γιατί συζητούσαμε, και σας ευχαριστώ πολύ, ή ότι πρέπει να αλλάξουμε πολιτική, ότι πρέπει τα χρήματα της ΚΑΠ να πάνε στην ουσία, στους πραγματικούς ανθρώπους που είναι στον αγροδιατροφικό τομέα, στο σύνολο του. Γιατί αυτό είναι το ανελαστικό αγαθό του ανθρώπου και υφίσταται απίστευτη ταλαιπωρία από την παγκοσμιοποίηση και από τα χρηματιστήρια, που σήμερα κερδίζουν, έτσι. Δεν εξαφανίστηκε το αέριο από μια στιγμή στην άλλη και είχε ενάψυση. Ο πόλεμος ακριβώς είναι μια θριαλίδα. Επομένως, έχουμε λοιπόν δραματικές ανατιμήσεις και ασφαλώς ελλείψεις. Όταν το 50% των δημητριακών υπάρχει στην Ευρώπη εξάρτηση από τις χώρες που σήμερα η μια είναι καταστραμμένη και η άλλη την βάλαμε σε πάργο, τι κάνουμε? Είναι απλά τα πράγματα. Πείτε μου, σας παρακαλώ, αυτή η έλλειψη, όπως και να, ας πούμε ότι βρίσκεται εναλλακτική αγορά, που δεν είναι και εύκολο, το ακούω από πολλούς. Καθόλου. Γιατί τώρα κάνουν όλοι αποθεματοποίηση, δεν είναι κορόιδα. Ακριβώς. Αλλά ας πούμε ότι βρίσκεται. Θα βρεθεί στις ίδιες τιμές με τέτοια ζήτηση? Με τίποτα και για τίποτα. Και παράλληλα, θα ξέρετε,
και ευχαριστώ που μου δίνετε τη δυνατότητα, γιατί πρέπει να τα λέμε. Είδατε τώρα εκεί στην εμπόλεμη κατάσταση αυτή τη δυστυχία που συμβαίνει στην Ουκρανία. Είδατε τους ανθρώπους που ταλαιπωρούνται να ασχοληθούν με την υψηλή τεχνολογία. Θέλουμε νερό και τροφή. Νερό και τροφή. Εμείς εδώ που είμαστε χορτάτε θεωρούμε ότι δεν μας αφορά. Είναι λάθος προσέγγιση. Λάθος προσέγγιση. Και επειδή για να απαλύνουμε το κλίμα και να πούμε και τα καλά στον τόπο μας, εμείς εδώ στην Κρήτη προσπαθήσαμε να έχουμε μια ισορροπία. Δεν εγκαταλείψαμε τον αγροδιατροφικό μας τομέα. Είναι υπαρκτός. Φτάνει να τον εβοηθήσουμε, αλλά πώς θα τον εβοηθήσουμε όταν τα κόστη παραγωγής είναι αυτά που σας είπα. Είναι απίστευτα τα κόστη παραγωγής. Κινδυνεύουμε δηλαδή να πάθουμε απίστευτες ζημιές. Πώς θα καλλιεργήσει ο άνθρωπος. Πώς θα καλλιεργήσει. Πώς θα λιπάνει. Πώς θα λιπάνει τις ελιές. Α, για πείτε μου λίγο, τα λιπάσματα η ζωή τραβάει την ανηφόρα, ε. Όχι μόνο. Εφιαλτικό, γιατί είναι ένας φυσικός πόρος ο οποίος μέχρι τώρα κακοδιαχειριζόταν. Ναι. Είχαμε αφήσει την παραγωγή στη βιομηχανία της Ρωσίας, γιατί έχει τους φυσικούς πόρους αυτή η χώρα. Παίζουμε με τη φωτιά εμείς. Ζωοτροφές, με ρωτάνε πολύ εδώ, κύριε Στεφανάκη. Ζωοτροφές. Εμείς στην Κρήτη, επειδή έχουμε την υπέροχη εγωπροβατοτροφία, την υπαρκτή εγωπροβατοτροφία που κάνει όλες τις δουλειές. Που κάνουμε ό,τι μπορούμε να την εξαφανίσουμε. Και φέρει και επιδοτήσεις και την αιτιολογεί κιόλας. Ταλαιπωρείται πάρα πολύ. Έχει σαν συνέπεια να έχουμε την ωραιότερη βιομηχανία ζωοτροφών στην Ελλάδα. Μακράν. Μακράν. Άρα οι άνθρωποι είναι επιχειρηματίες και φροντίζουν και θα έχουμε επάρκεια. Επάρκεια πάει μήνα-μήνα, ναι, αλλά δεν μπορούν να ελεγχθούν τα κόστη. Προχθές τα κλεισίματα στο Καλαμπό και έγιναν πάνω από 400 ευρώ τόνος. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τώρα, καράβι, έτσι. Βάλτε τώρα πάνω, γιατί όσο ανεβαίνει η βασική τιμή, ανεβαίνουν. Η ΦΠΑ, βάλτε το κόστος της ενέργειας, το κόστος της ενέργειας, το οποίο είναι αβάσταχτο, το κόστος των μεταφορικών, να δείτε πού πρέπει να πάει η τιμή. Και πώς μπορεί να πάει αυτή. Δεν μπορεί να το απορροφήσει πια ο κτηνοτρόφος και ο μεταποιητής. Αυτό που γινόταν τα τελευταία 3 χρόνια, η τιμή για να διατηρήσουμε τον καταναλωτή μας, που ήταν ταλαιπωρημένος από την κρίση, την οικονομική, από την επιδημία, ναι, να κρατήσουμε την τιμή του τυριού, του λαδιού κτλ. Σήμερα αυτά δεν κρατιούνται. Δεν μπορεί να τα απορροφήσει ο τυροκόμος και ο πρωτογενής τομέας. Δεν γίνονται αυτά. Κύριε Στεφανάκη, κατά τη γνώμη σας, αν όχι χθες, σήμερα, έστω αύριο, επί της ουσίας είναι εθνικό στρατηγικά ζήτημα, είναι θέμα πολιτικής απόφασης, όχι ενός αλλά όλων, αν σοβαρά θέλουν οι πολιτικές δυνάμεις χώρας να δουν το πρόβλημα κατάφατσα, δεν θα έπρεπε να συγκαλέσουν μια ειδική έκτακτη πολυήμερη, αν θέλετε, και να καταλήξουν με μια ατζέντα με όλους εμπλεκόμενους παραγωγικούς φορείς που να είναι στρατηγικός στόχος από την εθνική αποθεματοποίηση μέχρι τις καλλιέργειες. Άκουσα προχθές και μου το λέει εδώ μια ακροάτρια επίμονα, προσπαθούμε να τον βρούμε, αλλά δεν είναι εύκολο άμα είμαστε στο Ηράκλειο, θέλω να πω στην ακροάτρια. Άκουσα τον πρίτανη του Γεωπανικού Πανεπιστημίου των Αθηνών σε μια εξαιρετική του παρέμβαση που είπε ότι έχει δοθεί ολόκληρο σχέδιο στην κυβέρνηση και στα κόμματα για την επιστροφή στρατηγικά στις καλλιέργειες. Αυτά γιατί δεν γίνονται τελικώς. Πρέπει να φτάσουμε στο ότι η Ουκρανία δεν μπορεί να παράξει αυτή τη στιγμή και η Ρωσία είναι σε εμπάργκο για να καταλάβουμε ότι έχουμε θέμα. Δηλαδή εσείς γιατί το καταλαβαίνετε και εγώ πριν, ναι, 3 χρόνια. Και καλά εσείς, μισό λεπτό κύριε Στεφανάκη, καλά εσείς είστε και στο χώρο. Δηλαδή εμείς είμαστε ξυπνότεροι από αυτούς 3 χρόνια πίσω που συζητάμε ότι έρχεται. Δεν κατάλαβα. Ναι, και όχι μόνο, μην ξεχνάτε ότι η περιφέρεια από όταν πρώτη έγινε ιερετή φτιάχτηκε στρατηγικός σχεδιασμός για τον αγροδιατροφικό τομέα. Σωστά. Τον οποίο πήρε το Υπουργείο Γεωργίας και τον κατέθεσε ως εθνικό. Σωστό και αυτό. Τέτοια πράγματα γίνονται στην περιφέρεια. Γι' αυτό σας είπα ότι εμείς στην ουσία εδώ στην Κρήτη, σε ό,τι αφορά τους ντόπιους κατοίκους, δεν έχουμε θέματα. Φτάνει να μην μας πιάσει πανικός να μπούμε στο φαύλο κύκλο των ανατιμήσεων, της εσχροκέρδειας και του πανικού. Ναι, που συμβαίνει όμως αυτό, κύριε Στεφανάκη, για να τα λέμε όλα. Δεν χρειάζεται. Το θέμα είναι πιο ότι πρέπει όμως, επειδή έχουμε τη βαριά μας βιομηχανία, τον τουρισμό, που τον χρειαζόμαστε όλοι, θα πρέπει να δούμε πώς θα καλύψουμε την αυτάρκεια σε αυτό το κομμάτι. Και θα σκύψουμε, πρέπει να σκύψουμε πάνω για να δούμε σχολαστικά το σπίτι μας. Υπάρχουν τα ανακλαστικά, αλλά πρέπει να δοθούν εναλλακτικές λύσεις και εμείς όλοι μαζί να πείσουμε τις γενιές μας να γυρίσουν, να ξαναβρούμε
την κριτική μας διατροφή, τον πολιτισμό μας, να ξαναναστηθεί η κόσιτη οικονομία. Έχουμε τα χωριά μας, έχουμε τον τόπο μας. Γιατί τα εγκαταλείψαμε? Πρέπει να φωνάξουμε δυνατά ότι για να έχουμε αυγά που είναι στο σούπερ μάρκετ χρειαζόμαστε κότες. Το ανάποδο δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Δεν ίσχυσε ποτέ. Δεν ίσχυσε ποτέ. Η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα? Όχι, είναι πεντακάθαρο. Η κότα έκανε το αυγό για να αναπαραχθεί. Έχετε δίκιο εσείς, αλλά τα λέω. Γενικεύστε το λίγο για όλη την πατρίδα μας, γιατί εδώ έρχονται βροχή μηνύματα. Μου λέει κάποιος, εδώ λέει κύριε Στεφανάκη μου, εξαιρετικά όσα λέτε, αλλά εδώ μετατρέπουν τα βοσκοτόπια σε δασικά. Πού θα βόσκουν τα κοπάδια? Αλλού τα μετατρέπουν σε πάρκα ανεμογεννητριών. Φτάσαμε στο σημείο να βάζουμε φωτοβολταϊκά στη γη και όχι στις στέγες. Και μειώνουμε τις καλλιεργήσιμες ή τις εκτάσεις της κτηνοτροφίας. Αυτές είναι οι στρατηγικές της εύκολης λύσης. Δηλαδή, αυτής που δυστυχώς κάνει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης Τροφίμων, που ασχολείται δυστυχώς μόνο με την διαχείριση της κοινής αγροτικής πολιτικής. Για να μην βάλω το κακό μπροστά. Ναι, σωστά. Για να εκτεθώ. Έχετε δίκιο. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι κατάντημα. Είναι η γη της επαγγελίας, έχει εκπληκτικές δυνατότητες, αλλά πρέπει να σηκωθούμε από τον καναπέ όλοι μας. Και πρέπει να αγκαλιάσουμε τους ανθρώπους. Να τους καταξιώσουμε και όχι να τους απαξιώνουμε. Δεν μπορούμε ο δυτικός πολιτισμός να συνεχίζει να θεωρείται για αυτό του ΙΝ, επειδή κάθεται σε ένα αγραφείο και περνά κακά, και να απαξιώσουμε τη διαδικασία που παράγει τα ανελαστικά αγαθά μας. Είναι λάθος. Είναι μια τρέλα. Γιατί μπορεί να εξελίσσεται η τεχνολογία, μπορεί να απολαμβάναμε με 1,5 ευρώ το κοτόπουλο χοντρική τιμή, αλλά αυτό δεν στεκότανε πουθενά. Πουθενά. Από πίσω δούλευαν καταστροφές σταδιακές που βρήκαμε σήμερα μπροστά μας. Κύριε Στεφανάκη, λέει εδώ ο ακροατές, μήπως ανοίγει ο δρόμος με άλοθη την επισιτιστική για το κρέας του εργαστηρίου? Με πατάτε στο γάλο, και γιατί δεν αντέχω αυτά που βλέπω και ζω στην κοινωνία. Δηλαδή δεν αντέχω την αγαπημένη κυρία που πάει στο σούπερ μάρκετ και την έχουν ψήσει ότι είναι in, εάν ζητήσει 10 φέτες φυτικό τυρί, και δεν αντιλαμβάνεται εκείνη την ώρα ότι αυτό δεν είναι τυρί. Το τυρί φτιάχνεται με γάλα. Και γάλα είναι το έκρημα ενός φυσιολογικού μαστού. Αχ, κύριε Στεφανάκη, εσείς και αν ο κύριος Κουρέτας. Γάλα να μου το πείτε. Έχετε δίκιο. Καλά κάνει και το. Όχι, αυτοί είναι ορισμοί του FAO, του Παγκόσμιου Οργανισμού Τροφίμων. Έχετε απόλυτο δίκιο. Κοιμάς, ο μητωτός είναι το αλεσμένο κρέας. Δεν μπορείς να πεις το αλεσμένο σογιάλευρο κρέας. Σε εξαπατούνε. Δεν σέβονται τη νοημοσύνη μας. Κάνετε λάθος. Τη σέβονται απόλυτα. Είναι αλεύρι με μαργαρίνη. Κάνετε λάθος, κύριε Στεφανάκη, μισό λεπτό. Κάνετε λάθος. Τη σέβονται απόλυτα. Είναι το πρότυπο το καταναλωτικό, όπως το είπατε. Για να είναι και καλά, κάνετε και μιλάτε και στις νέες γυναίκες και στους νέους άντρες. Δεν είναι μόνο οι γυναίκες που πάνε και τα ψωνίζουν. Και λέει, κοίτα τι σου φέρα, μωρό μου. Λέει, τι μου φέρα. Α, είναι αλεσμένος φυτικός κοιμάς. Δεν είναι κοιμά. Έχετε δίκιο απόλυτο. Όπως... Ας διαβάσει την ετικέτα. Να διαβάζουν τις ετικέτες. Να δούνε το περιεχόμενο. Η Ευρώπη έχει κάνει πάρα πολλά καλά και μερικά λάθη. Σήμερα είναι υποχρεωμένο το κάθε τρόφιμο να γράφει τι έχει μέσα. Ας διαβάσει. Τα λέτε εσείς και ο κύριος Κουρέτας που λέει, όταν ακούω εγώ άπαχα και έτσι τρελαίνομαι, λέει, δεν υπάρχει καλύτερο από το γαλακτοκομικό της χώρας αυτής και δεν το έχουμε καταλάβει. Έχουμε μερικές παραμυθίες για το κατσικίσιο. Κακώς. Δεν αξιοποιούμε τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα ως χώρα παντού, από την Κρήτη μέχρι τη Μακεδονία, την Ήπειρο, τα Επτάνησα, εξαιρετικά γαλακτοκομικά. Τώρα μην πιάσω να λέω όλη η Ελλάδα. Κυκλάδες, Βορειοανατολικό Αιγαίο. Κύριε Σαχίνη, όποιος Έλληνας έχει κυκλοφορήσει στο εξωτερικό και έχει πει σε ένα σούπερ μάρκετ, βλέπει ότι ένα μεγάλο μέρος από τα ράφια γράφει Greek style yogurt. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν λείπει. Ωραία. Και φτάνουμε εμείς και πάμε σαν καταναλωτές και έχουμε το δίλημα. Θα πάρουμε ένα προϊόν που γράφει γάλα, ρόβιο, είναι το χρυσάφι της τυροκομείας,
σε παγκόσμιο επίπεδο και είμαστε τρίτη χώρα στον κόσμο. Πού είναι? Πού είναι? Πού είναι? Γέλια. Έλατε. Και έχει γράφει γάλα καλλιέργεια, δηλαδή προβιωτικά. Τελεία. Τελεία. Μου λέει τελεία. Εδώ, αυτό το πράγμα είναι υγεία. Δεν έχει λακτόζη, γιατί την έχουν φάει τα ωφέλιμα μικρόβια. Εμπλουτίζει τη μικροβιακή χλωρίδα και παράλληλα το έχει κάνει εύπεπτο, δηλαδή το έχει κάνει ένα φάρμακο. Και προτιμούμε να πάρουμε ένα που το έχουν κάνει πανόστιμο. Ναι, εγώ ασχολούμαι με αυτά, γιατί απαντάω, το ξέρετε. Ασχολούμαι με το κομμάτι της ασφάλειας των τροφίμων, από το στάβλο, το γράφει μέχρι το τραπέζι. Τα ξέρω πάρα πολύ καλά. Γιατί το επιλέγεις? Επειδή έχουμε τη δύναμη να το προβάλλουμε κι εμείς, δεν κάταμε να ασχοληθούμε, να δείξουμε, δηλαδή μοιράζομαι πολιτισμό σε όλο τον κόσμο. Και εμείς τον αγαπούμε. Και μια στιγμή τον βρίσκουμε μπροστά. Ξέρετε, πέφτουμε και από τα σύννεφα όταν ακούμε πρωτοποριακές ιατρικές, παρακαλώ, μελέτες για την αξία της ελληνικής διατροφής. Αλλά μετά όταν πάμε στο ράφι είναι αυτό που λέτε. Παίρνουμε όλα τα συνθετικά, εγώ έτσι τα λέω, και τα επεξεργασμένα. Αυτά είναι τα τρελά. Λοιπόν, μου λέει εδώ πέρα ο φίλος, συνόνοματός σας, ο Αλέκος. Για ρωτήστε, λέει, τον κύριο πρόεδρο, όλοι στο χωράφι? Ή εννοεί να έχουμε μία στρατηγική που όποιος το επιθυμεί να πάει στο χωράφι και να έχει τη στήριξη να μείνει ως νέος άνθρωπος? Δεν μπορεί να πάνε όλοι οι νέοι στο χωράφι. Όχι, μα δεν υπάρχει κανείς τέτοιο. Αλλά αυτοί που το έχουν σαν ιδιοσυγκρασία είναι μια ολόκληρη διαδικασία και θα πρέπει σιγά σιγά να το βιώσουν τα παιδιά μας. Εμείς, επειδή ανέβηκε το βιωτικό μας επίπεδο πολύ γρήγορα, χάσαμε τη στόχευσή μας, χάσαμε την αξία μας, χάσαμε τον προσανατολισμό μας. Όλη η Ευρώπη τον έχει χάσει. Βλέπετε τι συμβαίνει. Ποιος έχει αντιληφθεί ότι έχουμε πόλεμο στην Ευρώπη σήμερα? Ελάχιστοι. Θεωρώ ότι δεν μας αφορούν αυτά που γίνονται στη γειτονιά μας. Και όμως τα βλέπετε, να ήρθανε. Γιατί δεν είναι μόνο οι βόμβες. Είναι απίστευτα προβλήματα που θα προκύψουν αύριο και μεθαύριο και θα πρέπει να ανασκουμπωθούμε και να ξαναβάλουμε τα πράγματα στη σειρά τους. Άσχετο, λέει εδώ ο φίλος μου ο Σταύρος, αλλά κύριε Στεφανάκη, λέει, και αυτό το ελληνικό γιαούρτι το βαφτίζουν στραγγιστό και είναι με ζελατίνη. Μια ιδέα είναι. Τώρα τι να το πω. Ευχαριστώ πολύ. Να διαβάζει τις ετικέτες. Να διαβάζει τις ετικέτες. Έχετε δίκιο. Να διαβάζει τις ετικέτες και να διαλέγουν τα φυσικά. Τώρα, να το ξαναπούμε. Τι είναι η κριτική διατροφή? Είναι ένας πολιτισμός που εμείς πάντα καταναλώνουμε το βρισκούμενο, δηλαδή το εποχικό, το βρισκούμενο, πάντα με παρέα. Όλα τα άλλα είναι ψέματα. Αυτή είναι η κριτική διατροφή. Μια χαρά το είπατε. Γιατί και με τα φρούτα, κάποιοι μιλάνε μεγαλόστομα για τις κλιματικές αλλαγές. Εδώ δεν συντεριάζουμε στο τραπέζι τα φρούτα με την εποχή τους. Τι θέλω τώρα να πω, με προκαλείτε. Λοιπόν, κλείνοντας, κύριε Στεφανάκη μου, πείτε μου, εδώ που έχουμε φτάσει με αυτά τα δεδομένα, στρατηγικά, ποιοι θα έπρεπε να είναι, κατά τη γνώμη σας, οι βασικοί άξονες προτεραιότητας? Δεν μπορεί να είναι τα επιδόματα. Δεν είναι αυτή η λύση. Είναι αναγκαία. Δεν σκοτεύουμε να χάσουμε την πατρίδα μας. Μάλιστα. Είναι αναγκαία για κάποιον. Αν δεν κάνω λάθος. Έχετε... Έχουμε να κάνω λάθος, αλλά νομίζω ότι την έχουμε πατήσει πρώτη. Έχετε... Πατήσαμε στα επιδόματα. Έχετε να ξαναγαπήσουμε τον τόπο μας. Να γυρίσουμε, να ασχοληθούμε και να σοβαρευτούμε. Αγαθά βγαίνουν με κόπο. Και να συνειδητοποιήσουμε ότι το ανελαστικό αγαθό του ανθρώπου δεν είναι η υψηλή τεχνολογία. Είναι ένα εργαλείο για να περνούμε καλά, να εξασφαλίζουμε την επικοινωνία, να κάνουμε πράγματα. Το ανελαστικό αγαθό του ανθρώπου είναι το φαγητό, το νερό που πίνει και ασφαλώς η ενέργεια για να ζεσταθεί, μιας και βρεθήκαμε στις πόλεις και δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Τα οποία θα έπρεπε να είναι στρατηγικού χαρακτήρα, μου λέει εδώ φίλος ο Τάκης. Εννοείται. Ο φίλος ο Τάκης, για ρωτήστε τον κύριο πρόεδρο. Είναι θέμα αυτορύθμιση των αγορών τελικά? Εδώ είναι κανιβαλισμός, λέει. Ούτε μία σχέση. Το μεγάλο λάθος της ανθρωπότητας είναι ότι παρασυρθήκαμε από το δόγμα του φίλου μας του Φρίντμαν και βάλαμε το ανελαστικό αγαθό του ανθρώπου που λέγεται τρόφιμο στο χρηματιστήριο. Λοιπόν, θα κλείσω ως εξής μαζί σας, ναι, κύριε Στεφανάκη, θα σας πατήσω άλλο καλό. Πείτε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων, για να μην τρελαθώ τώρα, από αγροτικές και κτηνοτροφικές οικογένειες προερχόμαστε. Για να μην ξεχνιόμαστε, γενιές και γενιές δημιούργησαν. Είναι και μεγάλη τύχη. Μα... Είναι ένας άνθρωπος που έχει τρία πτυχία. Τι είναι έχω αυτό? Έχω περάσει πολλά χρόνια σε αστικά κέντρα. Τι δεν είναι αυτό, λοιπόν? Συμφωνώ μαζί σας εγώ, αλλά πείτε μου, τι είναι αυτό που μας έκανε
γενιές και γενιές να είμαστε εχθροί με το χωράφι, όχι με το ράφι το συνθετικό, με το χωράφι ή με το ζώο, να φτάνουν τα παιδιά, το λέω χρόνια αυτό το παράδειγμα, να φτάνουν τα παιδιά να αναρωτιούνται αν η κότα που βλέπουν στο κοτέτσι είναι από σκόνη κάποιου ραφιού, δεν λέω υπερβολές, ή το αυγό. Να φτάνουν να βλέπουν το χώμα και να λένε σκονίστηκα. Καταλαβαίνετε, τι είναι αυτό που έκανε έναν λαό, που αυτό ήταν ως λαός και καλώς προόδευσε, δεν λέω εγώ να πας πίσω. Εννοείται, μα δεν το συζητούμε. Μα, κοιτάξτε να δείτε, κύριε Τεχίνη, εδώ καταφέραμε την ώρα που αναπτυσσόταν ραγδαίο. Φταίμε εμείς ή φταίει το σύστημα, σας ρωτάω ευθέως, ή οι πολιτικοί οι οποίοι μάθανε να ταΐζουν όλους εμάς ως εκλογικούς πελάτες, όχι να μας καλοταΐζουν, τα ψυχία και καθαρίσαμε. Ναι, και βασικά να κάνουν λάθος να χρησιμοποιούν ένα πολύτιμο χρηματοδοτικό εργαλείο που έπρεπε να πηγαίνει στον αγροδιατροφικό τομέα για τον οποίο έρχεται και αιτιολογεί, να το χρησιμοποιούν για άλλους λόγους. Είναι απίστευτα μεγάλο λάθος του Υπουργείου. Και αν δεν σοβαρευτούν, αν δεν στύψουν πάνω στο θέμα, έχουν δημιουργήσει απίστευτα προβλήματα. Ξέρετε, η Κρήτη, που είναι ένας ευλογημένος τόπος, δεν έχει ηλικιακή γύρανση. Δείτε τον αριθμό των νέων αγροτών που βγαίνει σε κάθε προκήρυξη. Θα ξέρετε ότι το 70% είναι πραγματικοί νέοι αγρότες. Το κατάντημα και η κόλαση είναι στην υπόλοιπη Ελλάδα, θα ξέρετε. Σωστά. Εδώ είμαστε αλλού και πρέπει να επιμείνουμε και εγώ προσωπικά. Δεν θα είμαστε για πολύ. Είμαστε περήφανοι που είμαστε ανάμεσα και το υποστηρίζουμε με κάθε τρόπο. Δεν θα είμαστε. Η ίδια η περιφέρεια. Δεν θα είμαστε. Αν στην υπόλοιπη Ελλάδα είναι που είναι έτσι όπως το λέτε αλλού, σε λίγο θα είμαστε κι εμείς. Δεν γίνεται να είμαστε εκτός. Ένα πράγμα είναι η χώρα αυτή. Παρά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της κάθε περιφέρειας, στο τέλος θα πας προς τα κάτω. Δεν θα πας προς τα πάνω. Πώς θα γίνει? Πρέπει να πάει όλη η χώρα προς τα πάνω. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Ναι, εννοείται. Εμείς εδώ πρέπει να ξανασκεφτούμε, να ανασκουμποθούμε, να αγαπήσουμε που συνεχίζουμε να αγαπούμε τον τόπο μας και να μην επιτρέψουμε να γίνουν βορρά, γιατί πραγματικά τώρα συνειδητοποιούν ότι αυτό που λέγεται δασικά και δασικοί χάρτες και τα λοιπά, ότι ο κριτικός είναι δεμένος με τον τόπο του. Δεν τον αφήνει εύκολα. Πρέπει να ξεκαθαριστούν τα πράγματα. Ναι, εννοείται ότι πρέπει να προστατεύσουμε τις δασικές μας εκτάσεις, γιατί είναι το περιβάλλον μας, είναι ο τόπος μας, είναι το οξυγόνο μας. Αλλά να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, γιατί εδώ δεν πρέπει να κλείσουμε και την οικονομία μας. Αλέκος Στεφανάκης, πρόεδρος του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Τμήμα Ανατολικής Κρήτης. Θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά. Καλή σας ημέρα, κύριε Στεφανάκη, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά για την ωραία συζήτηση που κάνουμε.